Τι να πούμε, τι να πούμε. Θα πεις το ο Νικόλας είναι αρχηγός και... ξέρω, Τι το Νικόλας ξέρω. είναι... Και εγώ θα κάνω την τρέπομαι, ξέρεις και... Έλα ρε Μαρία. Ο Νικόλας Έλα, ρε, είναι Μαρία. αρχηγός. Τι είναι ο Νικόλας. Κάνε και εσύ άντε στον Έλα. Νικόλα Fan Club. Έλα, ρε, Άντε, ντρέπομαι. έλα. Τι είναι ο Νικόλας. Το τραγούδι θα το πεις. Άντε, ο Νικόλας είναι αρχηγός. Μαριά. Ο Νικόλας. Νικόλας είναι αρχηγός. Είναι κούκλος και ζυγίζει μόνο 1 κιλό. Ο Νικόλας είναι αρχηγός. Φιλίμωνα, σ' αγαπάω. Φιλίμωνα, με το πεις από το κοντρόλ ότι είναι όμορφος και ζυγίζει 1 κιλό. Μαρία, μην τα λες, δεν τρέπομαι. Φιλίμωνες άντρες μου, Φιλίμωνα. Θέλω Φιλίμωνα, θέλω Φιλίμωνα. Φιλίμωνα, πάρε με τηλέφωνο. Έχει αυτός κατακτήσει, τι να κάνουμε. Φιλίμωνες άντρες μου. Μη φοβάσαι, έχω κάτι πάρα πολύ ωραία, θα περάσουμε Φιλίμωνα. Κοίτα το Φιλίμωνα, θα έχουμε και παιχνιδάκια, δεν θα μας αφήσω έτσι Φιλίμωνα. Φίλα του. Έλα Φιλίμωνα. Κάτσε ρε τώρα τι πάει. Παίρνω τηλέφωνο το Φιλίμωνα, τώρα θα τα ακούσετε όλοι. Να το βάλω ανοιχτή ακρόαση. Κάτσε. Έλα Φιλίμωνα. Φιλίμωνα, μ' ακούς? Μίλα πιο δυνατά. Μίλα πολύ δυνατά. Πιο δυνατά, Φιλίμωνα. Είναι σημαντικό. Είναι δύσκολο. Σε παρακαλώ. Προσπάθησε, φώναξε μία. Λίγο. Όχι. Δεν υπάρχει. Έλα, μια φορά φώναξε. Όχι. Είμαστε για να μας πιστέψει το κοινό. Όχι. Μια ζωή όχι μου λέει. Όλοι όχι μου λένε. Όχι σεξ, όχι κρεβάτι, τίποτα. Λοιπόν. Άρα δείξουμε και αυτό. Πάρε το μίλα του λίγο. Έλα Φιλίμωνα. Κάτσε πιο πίσω. Να σας δείξουμε. Τραβάμε ένα βίντεο. Α, και πρέπει να είσαι κι εσύ σε αυτό το βίντεο μέσα. Λέει ο Νικόλας. Θες να πεις κάτι στο κοινό μας? Πότε? Όχι, δεν θέλει, παιδιά. Θα παίρνω πόσες μου... Αύριο, εγώ θα παίρνω πόσες για σένα. Εντάξει. Κι εγώ για ποιον? Να το βλέπεις το βίντεο και να σκέφτεσαι Φιλίμωνα. Ότι εγώ και εσύ πρέπει να είμαστε μαζί. Θα το δεις, θα το δεις. Έχει και αυτός Facebook. Θα το στείλουμε, εντάξει. Να περιμένεις. Ας δείξουμε στο κοινό τι πρωινή μου γυμναστική. 50 50 κιλά, 50. Το ξέρεις στη μούρη του φίλου. 3. 100. Ακόμη παίζει αυτό. Τραβάει βασίλειο. Μην με κοροϊδεύεις. Πάμε να χαλάσουμε την τη χαλάσουμε. Το συνεταίρισμο. Απλά δεν να δούμε. Μέχρι και αυτά, εντάξει. Τα γελιά. Κάτσε να σκοτώσουμε το μαλλιά. Πες κάτι σήμερα εδώ. Φιλίμωνα, σε θέλω Φιλίμωνα. Έχει χαλάσει και το μαλλί ρε Φιλίμωνα. Γιατί με έδιρε αυτός εδώ πέρα. Αυτός είναι εκεί που βάζει. Α! Σκάσμενο. Καλύτερο. Απεχτό. Έλα στο κοινό σου. Και τώρα δείτε. Κοινό μου. Ήμουνα κι εγώ εδώ. Θες να το Λοιπόν. δούμε, θες να σταματήσουμε. Θα κάνουμε ένα ωραίο σπίτι. Να πούμε και το άλλο. Ποιο θα πούμε άλλο? Ένα τελευταίο για το κοινό του Νικόλα. Όχι, όχι αυτό. Κάτσε να δώσω το μήνυμα. Θα σε φτιάξω. Τι? Λάθος. Φιλίμωνα. Αγορίνα μου. Εντάξει, μην το παρακάνουμε. Εγώ μοστάρω εδώ πέρα. Είπαμε τροπαλό. Μόνο για σένα βγαίνω. Κι εγώ για σένα. Φιλίμωνα. Δεν έχει Facebook. Τι δεν έχει Facebook? Τι από εδώ πέρα κολοπατιέμαι. Όχι, ο Φιλίμωνας έχει. Πώς το είχε πει, κάτσε. Α, ναι. Το... Θέλω να σε δω. Πάμε μια. Θέλω να σε δω. Πάμε το άλλο, πώς πήγαινε. Θα έρθω να σε βρω. Για την Αντέλα, παιδί. Εγώ θα κάνω την Αντέλα, πάμε. Πάμε. Θα έρθω να σε βρω. Όπου εσύ κι εγώ. Κι εσύ είσαι στο βήμα. Θα έρθω να σε βρω. Έφυγε ο Νικόλας. Για μου χώρισε. Και τώρα Φιλίμωνα, κοίταξέ με. Έχω πολύ ωραία μάτια, Φιλίμωνα. Μπορείς να το εκτιμήσεις αυτό, Φιλίμωνα? Γιατί, Φιλίμωνα, γιατί?
Γιατί, πες μου. Τι δεν σ' Αυτό ή αρέσει. το άλλο. Αυτό είναι αυτό. Και τώρα θα Αυτό δούμε δεν είναι αυτό, ρε. όλη η Ελλάδα και το εξωτερικό, μπορώ να πω, τον Νικόλα ωραία, με πάμε. κουστούμι. Γιατί ο Γιατί Νικόλας δεν πέτυχε, μου δεν έκανε πέτυχε. δηλώσει σήμερα ότι στα 24 του θέλει να παντρευτεί. Είναι παιδί για σπίτι ο Νικόλας. Το τονίζω αυτό. Γιατί σε Ειρωνικά το λες. Όχι. Έλα εδώ Νικόλα με το κουστούμι. Έλα εδώ Νικόλα. Κάτσε λίγο να. Ο Νικόλας θα βάλει και το φουλαράκι του. Έλα Νικόλα, ας το θαυμάσουμε. Γύρατε το λάπτοπ. Θα γυρίσω το λάπτοπ κυρίες και κύριοι, ορίστε, θαυμάστε. Πάμε. Δώσε Νικόλα. Πιάστο λίγο γιατί χαλάει και εύκολα. Πάμε. Κάνε το beatbox, κάνε. Το beatbox μας, όχι το μπάτι. Έτσι. Έλα, πάμε ξανά. 1, 2, 3. Πνίγεσαι! Μαρία! Πρέπει να τζώσω το φίλι της ζωής. Όχι Νικόλα, μην το κάνουμε αυτό μπροστά στην κάμερα. Λοιπόν, Είναι και αργά το βράδυ. νομίζω Νικόλα πρέπει να σταματήσουμε. Να μας κάτσεις μια πασαρέλα. Όχι, εντάξει. Νικόλα. Εντάξει, όχι. Έλα, σου φτιάξω εγώ λίγο πρόχειρα. Τι γιαγιά είσαι. Όχι, ωραία γιαγιά. Τουλάχιστον είμαι ωραία γιαγιά. Πάρε και αυτό. Η πιτζάμα μου. Θα το ζήσω και αυτό. Μεγάλες διαστάσεις αυτή η πιτζάμα, κάνει και για αερόσταση. Λοιπόν, θέλουμε να ευχαριστήσουμε το κοινό μας. Όσοι περισσότεροι κάνετε... Τι να πω κάτι για ποιο... Μισό λεπτό. Α, μπείτε κι εσείς στον Νικόλα. Έλα ρε Μαρία, αφού ντρέπομαι. Μπείτε κι εσείς. Και παρακαλώ. Πιλίμωνα! Γίνε άδεια το πιλίμωνα. Τι κάνουμε. Έλα να βγάλουμε για το... Έλα πίσω. Έλα Νικόλα, μια... Αχ, μου πετάει και τα ρούχα του. Έλα ρε Νικόλα, έλα. Ας πούμε κάτι τελευταίο. Λοιπόν. Λατρεύω τον Νικόλα και είναι τόσο καλό παιδί. Έλα ρε Μαρία, αφού ντρέπομαι. Νικόλα, σ' αγαπάω τόσο πολύ. Είναι και ωραίος. Και είναι και ωραίος Νικόλα. Άντρα μου, παντρευτούμε στα 24 σου. Εγώ θα είμαι 25, δεν υπάρχει πραγματάκι μου. Τότε σε 23, εγώ δεν έχω πρόβλημα. Δεν είσαι Τα παντρευτούμε. συζητήσαμε και πριν, εγώ είμαι. Θα παντρευτούμε και θα Χαλαρός κάνω μια τύπος. δήλωση. Φιλίμωνα, θα σε κουμπάρεις μέχρι να παίρνω και εσένα. Γιατί ο κουμπάρος την κουμπάρα. Εντάξει, όσο πιο βράδυ πάει, χειροτερεύει η κατάσταση, Αχ. Για τις παλιές αγάπες που μιλάς. Πάμε ένα τραγούδι. Την κόκκινη να μην πάμε. Μπράβο! Κάτσε, παιδί μου. Αχ, κόκκινο. Αχ, Μας έχει ντυθεί και κόκκινα. σιγά, Νικόλα, κακαγιέμαι! Βρήκα αυτό. Με μπερδεύεις κιόλας. Τράβα, Λοιπόν, λοιπόν, σ' όλα ένα κόκκινο τίγρα. σκοφί. Αφού σκοφί. Θα σας τα αφήσουμε γιατί χειροτερεύει και πάει. Ας πούμε Λοιπόν. ένα γεια στο κοινό μας. Φιλίμωνα, θα γίνω γυναίκα σου. Εγώ θα αφιερώσω. Μην πεις μαλακία. Ήμουν έτοιμος. Μην πεις βλακεία. Συγγνώμη, μην πεις βλακία, Νικόλα. 2. Αντίο. Μια κυρία φεύγει. Αντί να σε πάω και σπίτι, γιατί μετά θα γυρίζω μόνος μου. Από τη γλυφάδα μέχρι τη Βάρη. Το άκουσα και αυτό ζωή μου. Λοιπόν, να το κλείσει το. Θες να το κλείσουμε. Να. Έλα να πάρουμε μια πόζα καλή. Κάτσε εγώ να πω και μόνο. Εγώ παίζω με την κάμερα μόνη μου τώρα. Φιλίμωνα για σένα. Έχω να πω και μόνο εδώ. Μόνο για σένα. Μόνο για σένα, Φιλίμωνα. Αρέ. Όλα για σένα. Εφτά. Συμβολικό νούμερο. Τώρα. Έχω λακάκι όταν γελάω.